Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons, the Transformers. Robots in disguise, the Transformers. More than meets the eye, the Transformers. Είναι ο μεγαλύτερος χιονάνθρωπος που έχω δει. Ο χιονάνθρωπος πάει, χιονομπότ. Κάποιοι έρχονται βιαστικοί. Σε ευχαριστώ, Τζαζ. Πήρα το μήνυμα. Σφαιροειδή βλήματα έτοιμα. Πυρ! Παιδιά, είναι πολύ άδικο. Ράτσετ, πρόσεχε το μέλισσα. Εντάξει, Σπάικ, αφού με μαρτύρησες, θα σου δείξω κι Δεν το πιστεύω πως παίζω χιονοπόλεμο Ιούλιο μήνα στη μέση της ερήμου. Είναι καταπληκτικό. Ίσως επικίνδυνο. Πέραντραν 1. Ενεργοποιήσει όλα τα ατμοσφαιρικά αισθητήρια για παγκόσμιο μετεωρολογικό δελτίο. Θερμοκρασία 40 βαθμοί υποδικανονική. Σε πέφτει θεαματικά. Όλος ο πλανήτης παγώνει. Η θερμική ενέργεια με κάποιο τρόπο αντλείται από τον πυρήνα της γης. Σίγουρα ο Μέκατρον και οι Decepticons κρύβονται πίσω από αυτό. Η ανατείναξη του τούνελ ολοκληρώθηκε. Αποθηκεύσατε στο νέο αγωγό. Σύντομα, εκατοντάδες ενεργειακοί κήποι θα εξαντλήσουν τη χωρητικότητα. Όλα προχωρούν σύμφωνα με το σχέδιο, Μέκατρον. Το δύσκολο ήταν ο εντοπισμός του κρυσταλλικού αγωγού που οδηγούσε στον πυρήνα της γης. Η άντληση όμως της θερμικής ενέργειας ήταν παιχνιδάκι. Σύντομα, ολόκληρος ο πλανήτης θα εγκλωβιστεί σε ένα παγωμένο τάφο. Και θα επιστρέψουμε στο Σάινετρον με αρκετούς ενεργειακούς κήπους για να κυριαρχήσουμε στο σύμπαν. Προβλήματα, Ραμπλ? Σε δυσκολεύει ο μεγάλος κακός πάγος? Τρέξε να σωθείς! Τι είναι αυτό? Κάτι έχει καταψυχθεί στο πάγο. Μα τι στέκεστε εκεί πέρα σας στήλες άλατος! Μα έχουμε δουλειά! Κάτι βρήκαμε. Ώστε έτσι. Σταρ, εξέτασε το και πες. Όπως διατάξεις, αρχηγέ. Μοιάζει με ρομπότ αγνώστου κατηγορίας. Με τον όγκο και δύναμη θα γίνει ένας εξαιρετικός Decepticon. Ασυνήθιστα μεγάλη κατανάλωση ενέργειας στην αρκτική περιφέρεια. Τι είναι αυτό το περίεργο φως που μόλις κατέγραψε ο ανιχνευτής? Μεγάλη απώλεια θερμότητας. Τότε βρήκαμε την πηγή του προβλήματος της γης. Ίσως είναι φυσικό φαινόμενο. Διακρίνεται η κίνηση των Decepticons. Αν δεν σταματήσουμε τον Μέγκατρον και την παρέα του, η γη θα καταστραφεί. Ονομάς, μεταμορφωθείτε και ισοπεδώστε.
Αρκτική περιφέρεια, ερχόμαστε! Ό,τι κι αν είναι, μέσα στον πάγο πρέπει να διατηρήθηκε. Όχι όμως τελείως. Η παλμή του είναι χαμηλή. Τότε διοχετεύστε 50.000 βολτ για να ενεργοποιηθεί η τράπεζα της μνήμης. Σταρ, γιατί δείχνεις τόσο μεγάλο ενδιαφέρον για αυτόν? Γιατί κάποτε τον ήξερα πριν πολύ καιρό στο Cybertron. Πάλι αυτή τη φορά 1.000.000 βολτ. Η τράπεζα μνήμης ενεργοποιήθηκε. Τον ήξερες? Το όνομά του είναι Sky. Παρακολούθησα τη ζωή του όπως καταγράφηκε πριν να τον κλείσουν στον παγό. Ο Sky και εγώ ήμασταν εξερευνητές από το Cybertron. Θα πρέπει να ήταν λίγο πριν από την οριστική ρήξη μας με τα Autobots. Ναι, ο Sky και εγώ εξερευνούσαμε τότε έναν άγνωστο πλανήτη. Αυτήν εδώ, τη Γη. Δεν εντοπίσαμε νοήμωνα όντα στην επιφάνεια, αλλά ο Sky επέμενε να πλησιάσουμε. Ξαφνικά μια πολική ανεμοθύελα ξέσπασε και ο Sky και εγώ χωρίσαμε. Γύρισα τη μισή σφαίρα για να τον βρω, αλλά είχε χαθεί. Και τώρα, μετά από εκατομμύρια έτη γης, τον βρήκες. Εσύ είσαι. Ναι, σωστές. Πού βρίσκομαι? Εδώ δεν είναι το Cybertron. Όχι, είναι η Γη. Εδώ συνετρίβεις πριν πολλά χρόνια. Εγώ είμαι ο Megatron Sky, ανώτατος αρχηγός όλων των Decepticons. Βρισκόμαστε σε αυτό το πλανήτη για να συγκεντρώσουμε την απαιτούμενη ενέργεια, ώστε να ξαναστήσουμε το Cybertron και να κατακτήσουμε το σύμπαν. Και το Autobot είναι τώρα εχθροί μας. Νάστι, Πράιμ! Το βόρειο Σέλας, τα βορειότερα άστρα. Δεν είναι. Δεν χάνεις τα οπτικά μου νεύρα. Εμπρός, Autobot! Και με αυτό το σύμβολο, εσύ Sky γίνεσαι μέλος των εξαίρετων δυνάμεων των Decepticons. Χαίρε, Cybertron! Χαίρε, Cybertron! Και καταστροφή όλων των Autobots! Καταστροφή! Πάρ' τον στα περιπολία! Είσαι πιο ευτυχισμένος σαν πολεμιστής παρά σαν επιστήμονας, Σταρ. Ναι, είναι πολύ πιο συναρπαστικό. Και μια μέρα, εγώ κι όχι ο Megatron θα είμαι αρχηγός. Και τότε εσύ θα γίνεις υποδιοικητής. Σου είμαι ευγνώμων που με ελευθέρωσες από τον παγωμένο μου τάφο. Θα προσπαθήσω να στο ανταποδώσω. Κάτι πλησιάζει από τον νότο. Πολλά ασυνήθιστα οχήματα. Μηχανήματα της γης μάλλον. Φαίνεται πως έφτασε η ώρα να μεταπηδήσω από την επιστήμη στον πόλεμο. Είμαστε κοντά στο χώρο της διαρροής της ενέργειας. Πράιμ, τι είναι αυτό εκεί? Δώστε μου αναφορά. Autobot, μεταμορφωθείτε! Autobot, πρέπει να σας καταστρέψω. Καταστροφή όλων των Autobot. Είναι Decepticon. Χτύπα τον πάγο, Spike. Θα ξαναπυροβολήσει. Α, μπαμπά, βοήθεια, βοήθεια. Γεια σου, γεια μου. Γρήγορα. Πρόσεχε, πρέπει να φτάσουμε στην ξηρά. Όχι,
Αυτό είναι ανόητο. Θα βρούμε άλλο τρόπο για να πετύχουμε το σκοπό μας. Prime Code! Ας μας βοηθήσει κάποιος! Γρήγορα! Βιαστείτε! Ο Σπάικ και ο Σπάχιος κουβελάδες μας χρειάζονται. Δεν μπορούμε να κινηθούμε γιατί αυτός ο γίγαντας μας έχει καθυλώσει. Βοήθεια! Παράξενες φωνές. Πρέπει να προέρχονται από γήινα όντα. Θα προσπαθήσω να επικοινωνήσω μαζί τους. Πάρε τις χερούκλες από πάνω μου. Άφησέ μας, σε παρακαλώ! Βοήθεια! Prime! Μα γιατί είστε τόσο φοβισμένοι? Δεν θα σας βλάψω. Τότε, γιατί φοράς το σύμβολο των Decepticon? Μόνο τα μοχθηρά Autobot πρέπει να με φοβούνται. Τα Autobot δεν είναι κακά, είναι καλά. Πολεμούν για να προφυλάξουν τον πλανήτη μας και όλους εμάς τους ανθρώπους. Έχει δίκιο. Εσείς οι Decepticon είστε πραγματικά τέρατα. Όχι, δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Θα αποδείξω ότι δεν είμαστε κακοί. Θα σας πάω στο Megatron, τον αρχηγό μου. Θα σας δείξει ότι δεν έχετε τίποτα να φοβηθείτε. Όχι, μπορεί να χτυπήσει στο Spike και το Spark. Πρέπει να βρούμε ασφαλέστερο τρόπο να τους σώσουμε. Εάν υπάρχει. Θαυμάσια, Sky. Αυτοί οι δύο υποστηρικτές των Autobot μπορεί να αποδειχθούν χρήσιμοι για το σκοπό μας. Ασχολήσου μαζί τους τώρα. Δεν θα τη γλιτώσεις, παλιό Decepticon. Ο Prime θα μας σώσει. Υποσχέθηκα στα γήινα πλάσματα πως δεν θα πάθουν κακό. Αυτό δεν είναι σωστό. Τότε υπερεύεις στη δικαιοδοσία σου. Ποιος είσαι εσύ που παρέχεις ασφάλεια στους εχθρούς μας, Sky? Εχθροί, μα είναι φίλοι μου. Μην ανακατεύεσαι! Δεν καταλαβαίνω. Τα αδύναμα πλάσματα είναι ασήμαντα. Άπαξ και σταματήσουν να μας είναι χρήσιμα, θα τα εξοντώσουμε. Η λειτουργία μου βοηθά αγορεύει να προωθώ την επιστήμη και την εκμάθηση. Να μην καταστρέφω αθώες μορφές ζωής. Autobot, μεταμορφωθείτε. Όπως γρήγορα και διασφαλίστε τις θέσεις σας. Πάμε! Τι σημαίνει Gears, κουνήσου. Έχουν ανάψει τα αισθητήριά μου όργανα, σαν να είμαστε έτοιμοι να πέσουμε στην παγίδα. Όχι ο Άιρον, αλλά τόσο πολύ στην καρότσα του. Αυτός ο κρύος καιρός παγώνει τους ηλεκτρονόμους μου. Ο ηλεκτροανιχνευτής μου λέει ότι ο τεράστιος Decepticon οδήγησε το Spike και το Spark από εδώ. Ελάτε, παιδιά! Πουθενά ο Άιρον και οι άλλοι Prime, λες να χάθηκαν. Θα υπάρχουν εκατοντάδες τούνελ εδώ κάτω. Βοήθεια! Ο Spike και ο Spark! Κλειφ, πρόσεχε! Κλειφ! Κλειφ! Ευτυχώς που ήρθες. Κρατηθείτε! Θα σας βγάλω αμέσως! Είστε τυχεροί που το λέιζερ μου είναι αντιψυκτικό. Ωραία! Τώρα πάμε να βρούμε τον Άιρον και τους υπόλοιπους. Λοιπόν, θα επαναπρογραμματιστώ με το ειδικό όργανο. Όπως το φαντάστηκε ο Prime, αντλούν τη θερμική ενέργεια μέσα ακριβώς από τον πυρήνα της γης. Κοίτα αυτό το σωρό των ενεργειακών κύβων. Καλύτερα να βρούμε τον Brian και τους άλλους πριν βρούνε εμάς οι Decepticon. Όλα βαίνουν καλώς. Έχουμε σχεδόν όλους τους ενεργειακούς κύβους που χρειαζόμαστε. Και θα γυρίσουμε σύντομα στο Cybertron αφήνοντας πίσω μας αυτό το νεκρό από τον πάγκο πλανήτη. Ναι, Σταρ, εκτός εάν κάνουμε την κουταμάρα και δεν προσέξουμε. Πιάστε αυτά τα Autobot. Και φορτωθείτε αμέσως. Πολύ ευχαρίστως, Megatron. Σαουτ, έλεσε αν έχει κι άλλα Autobot στην περιοχή. Αμέσως. Καταστροφέα, μεταμορφωθούν.
βάζουμε αυτά τα τσούμενα εδώ και τόσα λεπτά και πουθενά ο Άιρον. Μήπως πρέπει να χωριστούμε. Ή να γυρίσουμε πίσω. Θα διατηρήσουμε το προκαθορισμένο πλάνο έρευνας. Δεν θέλουμε να γυρνάνε γύρω-γύρω. Θα μας πάρει χρόνο, Πράιμ. Οτομότ, μεταμορφωθείτε. Θα το κάνω εγώ. Ξέχνα το καταστροφέα. Φύγε! Αυτό θα πειρατώσαμε τα μεσίκρο. Γλιτώσαμε από ένα αντισεπτικόν και έγινε ολόκληρη φασαρία για να φύγουμε. Αυτά τα χρόνια κατά τον πάγο ελάττωσαν το συντελεστή αφοσίωσή σου, Σκάι. Αλλά εξαιτίας της παλιάς μας φιλίας θα είμαι μεγαλόψυχος. Θα σου δώσω τη χαρά να λιώσεις αυτά τα οτομπότ. Α, είμαι επιστήμον. Α, όχι εκτελεστής. Είμαι ανώτερός σου! Σε διατάζω να τα εξοντώσεις! Όχι! Δεν θα το κάνω. Δεν έχουνε κάνει τίποτα. Εσύ όμως έχεις κάνει προδόση! Εσύ καταραμένη μηχανή. Θα το ευχαριστηθώ αυτό! Αντίο εξαρτήματα οτομπότ! Όσο για σένα, Σκάι, να θεωρείς τον εαυτό σου τυχερό που δεν κατέληξες σαν τους φίλους σου. Εγώ τον είδα να σας καταστρέφω. Που θέλουμε πάτη, Σκάι. Εσύ και ο Σταρ είδατε ένα από τα ολογράμματα του Χάουντ. Δηλαδή, το δείτε, ωραία. Μπράβο. Λειτουργούμε. Ελπίζω να μπορούμε να πούμε και το ίδιο για σένα. Θα το κρίσουμε κάπου και να αρχίσουμε δουλειά. Πώς είναι ο Skylander? Άσχημα. Χτυπήθηκε βαριά. Δεν καταλαβαίνω. Γιατί να επισκευάσουμε ένα Decepticon? Προσπάθησε να μας σώσει. Σωστά το κατέστρεψε γι' αυτό. Λοιπόν, έκανα ό,τι μπορούσα. Τώρα είναι θέμα χρόνου και τύχης. Με αηδιάσεις. Απέτυχες να εξοδώσεις τα οδομπότ. Ο Λέιζερ με ειδοποίησε πως λειτουργούν ακόμα. Τα ολογράμματα του Χάουντ με εξαπάτησαν. Μα δεν πρέπει να μας κοροϊδέψουν και δεύτερη φορά. Decepticon, ετοιμαστείτε για επίθεση. Autobots, έτοιμοι! Καιρός για ενισχύσεις. Μπορείς να το αποφύγεις? Μπορώ. Μέλισσα, το αριστερό σου πλευρό. Είσαι Χάουντ. Όχι και πονικό του Μεγατρών. Ενδιαφέρουσα επιλογή όπλων Prime, αλλά άχρηστη. Μπράβο, Prime. Τι κρίμα που έχασες. Σκάι! Κατέστρεψε τον. Prime, σύντριψε αυτόν και όλα τα οτομπότ. Σύντριψε τα μια και καλή. Δεν παίρνω διαταγή από σένα. Είμαι Autobot τώρα. Ω!
Δες τον σου σκαφτεί, Σκάι! Διαλυθέ το! Φύγω! Πού είσαι, προδότη! Εμφανίσου! Θα πληρώσεις για την προδοσία σου! Θα σε τριβούν! Ο Σκάι χάνει ύψος. Τι κάνει? Θα έπρεπε να προσγειωθεί! Η τελευταία έκρηξη. Όχι, Σκάι, όχι! Διακινδύνευσε τα πάντα για να σώσει εμάς και τη γη. Η άγλιστη ενέργεια σταμάτησε. Η γη θα ξαναθερμανθεί τώρα που γύρισαν οι Decepticons. Όμως ο Σκάι πέθανε. Δεν θα το ξεχάσουμε, Σπάι. Θα μείνει ζωντανός για πάντα. Για όσο καιρό υπάρχει ελευθερία. Θα σε θυμόμαστε, Σκάι. Θα σε θυμόμαστε. Εγώ πιστεύω ότι η Decepticon είναι υπεύθυνη για αυτά τα ταρακοίηματα Prime. Ξέρω πως αρέσει σε αυτό το τυποτένιο το ράπ να προκαλεί σεισμούς. Το νύψι είναι ισχυρότερες εδώ πέρα, Άιρον! Για να το ελέγξω, Spike. Εάν οι Decepticons κάνουν πίσω τον βράχο, ο ηχητικός εντοπισμός μου θα τους ανακαλύψει. Κανένας παλιωλής Decepticon. Όμως υπάρχει κάτι παράξενο εκεί μέσα. Παλαιπώς θα τη φωνή σου, Τάιντ. Ας τακτοποιήσουμε λιγάκι. Υπάρχει μια θηλιά εκεί μέσα. Λοιπόν, μοιάζουν με τα απομεινάρια του Cybertron. Τι είναι? Είναι σαν μέτρα, αλλά μοιάζουν με οστάκα του γιγάντιου πλάσματος. Είναι τα απολυθωμένα οστά των δεινόσαυρων. Ζώα που ζήσαν εδώ εκατοντάδες χρόνια πριν. Δεινόσαυροι, Θα πρέπει να ήταν αντιπαθητικά κορόιδα. Θα έπρεπε να ξέρω περισσότερα κι αυτό. Κι εγώ το ίδιο. Ίσως ο Spike θέλει να συνεχίσει να μας ενημερώνει για τους δεινόσαυρους. Όσο καιρό το νερό πέφτει από τους μεγάλους καταράκτες, οι γεννήτριες εξακολουθούν να παράγουν ηλεκτρική ενέργεια. Ολοκληρώθηκε η συγκέντρωση πληροφοριών τριπλέτων. Τους ξεκινάμε Σάουντ, ο Μέγαθρον περιμένει την αναφορά μας. Είναι πολύ συναρπαστικό, Σπάι. Δεν έχω ξανάρθει σε μουσείο. Πρόσεχε, Χάουντ, μη χτυπήσεις το κεφάλι σου. Πω, αυτό είναι βαρύ πυροβολικό. Να, γιατί δεν φτιάχνεις μερικά ολογράμματα αυτών των μωρών? Ο Πρωτόσαυρος, μετά ο Τρικεράτοπ και τελευταίος ο βασιλιάς Τυραννόσαυρος. Αυτό εδώ είναι κινητό εργοστάσιο κοινόποντων. Εντυπωσιακότατο. Να τη, παιδιά, δεινόσαυροι! Όχι ιδιαίτερα έξυπνοι εξαιτίας των μικροσκοπικών εγκεφάλων τους. Όμως είναι εξαιρετικά δυνατοί. Αχ, και να είχαμε μερικούς δεινόσαυρους στην αργά των τεραστή μας. Θα ταρακούσαν πραγματικά τους Decepticons. Συμφωνώ, Will. Θα μπορούσαμε να κατασκευάσουμε παπελαγές ρομπότ αυτών των μεγέθων στην Γουάνα. Εάν έχει την ίδια γνώμη του Prime. Τα ρομπότ δεινόσαυροι μπορεί να αποδειχθούν χρήσιμα. Έχετε την άδειά μου.
οδηγούν σε ένα και μοναδικό συμπέρασμα. Υπάρχει μια αιώνια πηγή που μπορεί να μας προμηθεύσει με την απαραίτητη ενέργεια για να συντρίψουμε τα οτοπότ και να ελέγχουμε το σύμπαν για πάντα. Υποθέτω ότι μηχανεύτηκες κάποιο έξυπνο σχέδιο για να κυριεύσεις το σύμπαν. Αρχηγέ. Βεβαίως, Σταρ. Θα επιτεθούμε στους καταράχτες αμέσως. Ισταντικών. Ετοιμαστείτε για κατακτήσεις. Και τώρα, φίλοι οτοπότ, ειδικά εσύ, Φράι, έχω τη χαρά να σας παρουσιάσω. Θα πει το θέμα. Τα οτοπότ συναντούν τα Δίνοποτ. Κοίτα πόσο μεγάλα είναι. Φτάνουν σχεδόν το μέγεθος των Cybertron. Επιτρέψτε μου να σας ζητήσω το Grimlock, το Slang και το Slang. Οτοπότ, νομίζω ότι σκόπευες να φτιάξεις την όσα, Μπρούς. Δίνομοτ, μεταμορφωθείτε. Ενδιαφέρον. Όμως τι άλλο μπορούν να κάνουν. Δίνομοτ, μαζεύστε από το χώρο. Και κάντε γρήγορα. Φυσικά τα Δίνομοτ δεν έχουν αναπτυγμένο εγκέφαλο. Όπως ακριβώς οι αληθινοί δεινόσαυροι, μα κανείς δεν είναι τέλειος. Παρ' όλα αυτά, προσπαθούμε να τα βελτιώσουμε. Προλάβωσαν. Πρέπει να σταματήσουμε αυτά τα Dinobots πριν προκαλέσουν ένα πρόβλημα. Κοίτα το πίνο, κατευθύνεται προς το δωμάτιο ελέγχου. Ίσως μπορέσει να το προσθέσει. Όχι το Τέλετραν 1! Πάρε μας από εδώ, Μέλισσα! Ο Τέλετραν θα καταστροφεί! Τα ημενούλη Τέλετραν 1. Κράτσετε εδώ! Καθοβαρή στιγμιά. Βγήκαν μόνο μερικές πλάτες. Άντε. Έλα, Γρήγορα. Προσπάθησε να βρεις ένα σκαραβαίο. Να είναι ο Οτοπότ με κότσια! Κάνατε το μικρέ. Έχω δουλειά. Μάλλον γέρνας αερών, χρειάζεσαι κάτι να σε δυναμώσει. Εγώ στο πρόσωπο, εντάξει, μόλις έβαλα χρόμιο. Τίποτα να σταματάς το Αρκετά. Τα Dinobots πρέπει να καταστραφούν. Θάσους, ίσως ο μαγνητικός επαγωγέας μπορεί να τα σταματήσει. Όμως δεν γετεύω.
παρακαλώ, μη μ' αναγκάσεις να τα αποσυνδέσω. Λυπάμαι, Will. Τα Dinobot δεν πρέπει να ενεργοποιηθούν ποτέ πια. Είναι πράγματι πολύ επιτυχία. Κλείνουν τις γενέθλιες. Χρειαζόμαστε μεγάλη βοήθεια. Καλείτε Τέλετραν 1. Τέλετραν 1. Απάντησε. Τέλετραν 1. Έλα, σε παρακαλώ. Είμαι ο Μέγατρον και γυρίζω αυτή την περιοχή κυριαρχεί εδώ της Decepticons. Μέχρι να επαναλειτουργήσει ο Τέλετραν 1, εμείς πρέπει να ελέγξουμε τη δραστηριότητα των Decepticons. Το διασκεδάζω, Spike. Έχω μια δικαιολογία για να κάνω μια γύρι περιήγηση. Στάσου. Λαμβάνω ηλεκτρονικά ψήματα. Μπορεί να είναι Decepticon. Θα διαβήσω αυτά τα σήματα και θα προσπαθήσω να καταγράψω την πηγή τους. Είναι πράγματι Decepticon. Στους μεγάλους καταράκτες. Καλή πράη. Εχθρός στον ορίζοντα. Ελήφθη Κάουντ. Θα σας συναντήσουμε στους καταράκτες σε 8.000 εκατοστό δευτερόλεπτα. Όνταμαν, μεταμορφωθείτε. Όχι μέσα, είναι εδώ και φύλακε το αρχηγείο. διακόπτουν τα οτόπων. Ως συνήθως με υποτιμάς, Καρ. Έχω ήδη επινοήσει μια θερμή υποδοχή για τους εχθρούς μας, εάν κάνουν την ανοησία να μας αντιμετωπίσουν. Είναι πολύ μακριά, Χάουντ. Ακριβώς μπροστά μας, Φράι. Είναι καταπληκτικό. Δεν ενοχλώ κανένα Decepticon. Ίσως ο Χάουντ έχει πάλι παράσιτα στην τράπεζα πληροφοριών του. Βρισκόμαστε στο σωστό δρόμο. Τα τσίματα είναι πολύ πιο ισχυρά τώρα. Εδώ είσαστε ο Autobot. Εχθρός πολεμιστές, πιάστε τους. Autobot, αντεπιτεθείτε. Είστε πολύ αργοί, παλιό σίδερα. Στόπα και πολέμησε. Ωραία όλοι, ας σημάδευε στον ουρανό. Τώρα θα δείτε τη δύναμη του κανονιού μου. Έτοιμος, Ραλφ. Έτοιμα, κατάνι.
έτσι. Ταρακόνημα, φεστιβάλ. Μέλισσα, ο Πράιμ σε διέταξε να μείνει στο αρχηγείο. Δεν μ' αρέσει να μείνει παντού, αλλά έπρεπε να κάνω κάτι. Ελπίζω να μην τιμωρήσει ο Πράιμ. Δεν θα πει τίποτα, εκτός να φέρουμε βοήθεια το συντομότερο. Τι γίνεται τώρα, Μέγκατρον? Βεβαίως ένα μπαλάκι δεν έβαλε τέλος στα προβλήματά μας με τα Autobot. Θα βρούμε τους βραχικυκλωμένους σκελετούς τους και ετοίμασέ τους για μια μόνιμη δυσλειτουργία. Μέλισσα, δεν μπορώ να κοινωνήσω με τον Πράιμ. Ίσως τον έχουν ήδη εξοντώσει. Ή ίσως να μην μπορεί να απαντήσει. Πρέπει να προσπαθήσουμε να σώσουμε τον Πράιμ και τους φίλους μας. Μα δεν έχουμε αρκετά Autobot για να πολεμήσουμε όλους τους Decepticon. Όμως έχουμε κάτι άλλο. Μελετούσα ένα πρόγραμμα έρευνας. Σχεδίασα αυτά τα νέα συστατικά μνήμης για να βελτιώσουμε τον εγκέφαλο των δεινοπών. Θα τους κάνουν εξυπνότερους και θα ελέγχονται ευκολότερα, ελπίζω. Μα ο Πράιμ διέταξε να μην ενεργοποιηθούν ποτέ πια αυτά τα δεινοπών. Έχετε καμιά καλύτερη ιδέα? Πρέπει να κινηθούμε γρήγορα πριν οι Decepticon το βιαστούν. Εντάξει, παιδιά, κάντε καμιά προσευχή για να πιάσει. Δεινοπών, ξυπνήστε! Εμπρός, σώστε τους φίλους των Autobot. Σώστε τον Prime, τον αρχηγό μας. Καταλαβαίνετε? Σώστε φίλους. Σώστε αρχηγό. Μήπως πρέπει να το κάνουμε. Ας κάνουμε ό,τι Μη φορτώνεις το κύκλωμά σου. Δεν θα σπάσεις ποτέ αυτές τις ενεργειακές αλυσίδες στην κατάσταση που βρίσκεσαι. Ετοιμαστείτε για οριστική καταστροφή. Decepticon, έτοιμοι, σκοπεύσατε. Τι είναι αυτά? Τι είναι, φίλοι? Όσοι έχουν τέτοιο πρόσωπο, νομίζω. Αυτό αρκεί για το slime. Υποτίθεται ότι ξέρεις τα πάντα. Μα τι είναι αυτά? Αλλιωσίδερα. Μόλις τελειώσουμε με αυτό. Μια και μιλάς για παλιοσίδερα, Μέγκατρον, δοκίμασε αυτό να σου κάνει. Χειροανασταλτικά βλήματα. Η ισορροπία μου αποσταθεροποιήθηκε. Όχι. Ο Μέγκατρον έπεσε. Εγώ, ο Σταρ, είμαι τώρα ο αρχηγός σας. Decepticon, ακολουθήστε με. Δεν ξέρω τι είσαι, αλλά ελπίζω αυτό να σε κάψει. Αν τα βρείτε σκούρα με τους Decepticon, πρόσεχε ρομπότ, έρχεται το ράμπλα.
να συνεχίσουμε να πολεμάμε μέχρι το τελευταίο. Εγώ θα σας οδηγήσω στην νίκη. Τι είναι αυτά? Τα όπλα των φίλων μου. Για να δω. Το όπλο με τις φωτοβολίδες του Σάι. Πρέπει να στεγνώσουν τα κυκλώματά σου. Και τα στροπελάκια του Μπλου θα σε επαναφορτίσουν στη στιγμή. Φτάνει! Πρέπει να υποχωρήσουμε! Υποχωρήστε! Εντάξει, Prime, παραδεχόμαστε ότι δεν συμμορφωθήκαμε με τις εντολές σου. Και αξίζουμε όποια τιμωρία νομίζεις εσύ. Όμως κατάλαβε το Prime. Εάν υπάκουαν στις εντολές σου, θα ήσασταν όλοι χαμένοι τώρα. Μπράβο. Μερικές φορές ακόμα και οι σοφότεροι άνθρωποι και μηχανές μπορεί να κάνουν λάθος. Δεν θα επιπλήξω το Will ή το Mersa. Όσο για τα Dinobot, απέδειξα την αξία τους. Τα Dinobot θα παραμείνουν μαζί μας. Ίσως να τρέχω άδικα, αλλά αυτά τα αεροσκάφη μου φαίνονται υπερβολικά γνωστά. Είναι Decepticon Trail. Θα αναγνώριζα τη βρώμικη γραμμή που αφήνουν παντού. Περίμενε με. Άντε, προσοχή, μεταμορφωθείτε. Κανένα γήινο ατσάλι δεν θα είναι αρκετά ανθεκτικό. Εγώ διευθύνω εδώ. Και όταν λέω είναι αρκετά ανθεκτικό, το εννοώ. Είναι ωραία να δουλεύει κανείς μαζί σωστά. Τι ανοητά του... Αυτό θα πει κατεδάφιση σπιτιού. Αργήσαμε πολύ, Trail. Οι κλέφτες του ατσαλιού έχουν φύγει εδώ και ώρα. Να πάρει οργή. Πρέπει να επιστρέψουμε στο αρχηγείο για αναφορά. Είναι περίεργο. Γιατί οι Decepticon πήραν αυτές τις ατσάλινες ράπτους? Σκέφτεσαι τίποτα, Μέλισσα? Ένα πράγμα μόνο, Prime. Spike, εκτόξευσε το δορυφόρο. Ο ανιχνευτής έφυγε. Εάν οι Decepticon μαγειρεύουνε κάτι, θα το ανακαλύψουμε πολύ σύντομα. Ο μύθος των Ίνκας είναι πραγματικός, Μέγκατρον. Αυτή η πυραμίδα στηρίζεται σε έναν αγωγό που οδηγεί κάτω στον πυρακτωμένο πυρήνα της γης. Τότε, αν και ο υπόλοιπος μύθος είναι ορθός, θα γίνω σύντομα κυρίαρχος του κρυσταλλού ενέργειας. Θαυμάσια! Σταρ, φέρε μου το όπλο που εσύ και ο Θάντερ κατασκευάσατε από το κλεμμένο ατσάλι. Ελπίζω να είναι καλύτερο από ότι είσαι εσύ συνήθως στη μάχη. Μην αμφισβητείς τη δύναμή μου ή τη δύναμη αυτού του όπλου, Μέγκατρον. Θα μας χρησιμεύσει. Συγχώρεσέ με, Σταρ. Έφερες εξαιρετική δουλειά. Μια και στο εξής η ενέργεια του πυραυτωμένου πυρήνα της γης θα υπηρετεί τους Decepticon. Ο ανιχνευτής βρίσκεται στην οροσειρά των Άντεων στο Περού. Λαμβάνει μια περίεργη ένδειξη ενέργειας σε εκείνα τα ερείπια.
Θαυμάσια, Λέιζερ. Φαίνεται πως έχουμε επισκέπτες. Όχι για πολύ. Τι συνέβη? Η δύναμη του διαβόλου έρχεται από τα ερείπια! Οι αρχαίοι θεοί γύρισαν για να μας τιμωρήσουν. Όχι, γιαγιά. Οι αρχαίοι θεοί είναι μύθος. Εάν όμως ανακαλύφθηκε ξανά ο κρίσταλος ενέργειας, θα μας βρουν πολλά δεινά. Ο κρίσταλος είναι υπέροχος. Η δύναμη της απόλυτης καταστροφής που ανήκει. Εννοείς μας ανήκει, έτσι αρχηγέ? Ναι, βεβαίως. Εσάς πρέπει να ευχαριστήσω για αυτό το άχρηστο όπλο. Μην τα βάζεις μαζί μου. Ο Thunder έκλεψε ελαττωματικό ατσάλι. Όχι εγώ. Αυτός έφυγε. Λες ψέματα, Σταρ. Σιωπή, Ανού. Εσύ και ο Σταρ μείνετε εδώ να φυλάτε τον κρίσταλο. Σκάι, πρόσεχέ τους. Δες μη κάνουν καμιά άλλη ζημιά. Υπάρχει μια πόλη με μεταλλεία εδώ κοντά. Θα βρούμε αρκετό μέταλλο εκεί να κατασκευάσουμε ένα όπλο που να λειτουργεί για το κρίσταλο. Όποιος μας εμποδίσει θα εξορκωθεί. Συνέχισε να την πάσαει. Σύντομα θα εμφανιστεί. Το καλό που του θέλω είναι τόσο κρύο που παγώνει τα τρυπάνια και ενός κομπρεσέρ από τιτάνιο. Γιάννα! Είναι ο Σκάι. Σκάι, είσαι αρκετά ζεστός για να μεταμορφωθείς? Είμαι έτοιμος. Σε ευχαριστώ πολύ, Will. Λίγη ώρα ακόμα και θα γινόμουν μια μεγάλη κολόνα πάγου. Πήγαινε αμέσως στο αρχηγείο των Autobot. Πρέπει να πάρεις τον Μπρον και τον Wind και να πετάξεις για την οροσειρά των άνδρων. Μπρον, Will, βλέπω σχηματισμό των Decepticon από κάτω. Είναι αυτός ο προδότης ο Sky. Σίγουρα εσείς δυο δεν με χρειάζεστε. Τους ελέγχουμε, Sky. Εσύ ερεύνησε για τις μυστηριώδεις ενδείξεις ενέργειας στα ερείπια. Και όταν επιστρέψεις... Θα σ' αφήσουμε να παίξεις ποδόσφαιρο με τα απομεινάρια του Megatron και των ευτυχισμένων μηχανών του. Εντάξει, Wind, φύγαμε. Το αεροσκάφος των Autobot φοβάται να πολεμήσει. Πάλι κάνεις λάθος, τηλεγραφό ξυλό. Αυτός δεν θέλαμε να μας χαλάσει τη διασκέδαση. Ιουχου! Σειρά σου αεροκίνητες σκουπιδονενεκέ! Θα πρέπει να πάθαν κάτι τα κυκλώματα της λογικής σου. Δεν μπορεί ένας νάνος σαν εσένα να τα βάλει με το Μέγα και το Μέγατρον. Νομίζω ότι έχει δίκιο ο Megatron. Καλύτερα να του δίνουμε, Μπρον. Και να μην διασκεδάσουμε καθόλου. Θύμισε μου να κουβεντιάσουμε τη γνώμη σου για τη διασκέδαση άλλη φορά. Επικοινωνώ με το Sky. Έχουμε δυσκολίες. Έλα, Sky. Σε λαμβάνω δυνατά και καθαρά, φιλαράκο. Ανάβω τους καυστήρες μου. Αυτό είναι δολοφονία για τους ακουστικούς μου δέκτες. Άρχισες πολύ νωρίς να παρηγυρίσεις, Μπρον. Αποτελείωσε το sound. Wind και Sky, λυπάμαι που το λέω, αλλά αν δεν με βγάλετε από εδώ μέσα γρήγορα, ούτε για ανταλλακτικά δεν θα κάνω. Ετοιμαστείτε για εξόντωση. Ετοιμαστείτε για εξόντωση. Έλα! Έχουμε μία μόνο ευκαιρία, γι' αυτό ετοιμάσου! Πίστεψε με, Wind, είμαι πανέτοιμος. Και το λέιζερ είναι έτοιμο. Θα το αναλάβω προσωπικά!
4, 3, 2... Σου έρχομαι μπρος μωρό μου! Καταστρέψτε! Ευχαριστώ, παιδιά. Εάν κάποιος από εσάς έφτανε ένα άστρο δευτερόλεπτο αργότερα θα είχα γίνει σκόνη. Γιατί είναι οι φίλοι? Δεν μιλάμε για φίλους. Ας γυρίσουμε στο αρχηγείο να βρούμε και τους άλλους. Δύσκολα τα πράγματα. Ωραία, είμαστε ασφαλείς. Και τώρα πορεία για το Περού. Αν δεν με γελούν τα αισθητήριά μου, ο Μέγκατρον κατευθύνεται πιο κάτω σε μια πόλη με μεταλλεία. Καλή τύχη στον ναό των Ίνκας! Ευχαριστώ, θα χρειαστώ σίγουρα. Οτομότ, ξεκινήστε! Πού να πάει, είμαι πολύ μεγαλός όμως για να παίζω κρυφτούλι. Βρίσκονται εδώ κοντά. Το ελπίζω. Εγώ και ο Γουίτ έχουμε ένα λογαριασμό να κανονίσουμε. Καλώς ήρθατε στην ομάδα. Πάμε να τους φάμε. Τώρα Οτομότ, αποτελειώστε τους. Νόμιζε πάντα. Για να δούμε αν αρέσει στο Μέγκατρον μια δόση από το δικό του φάρμακο. Αυτό κι αν ήταν δυνατό. Φέρ το πίσω κοκορόμυαλε! Όποιος τόλμησε να μου το κάνει αυτό, πρέπει να σταματήσει να λειτουργεί. Βοήθεια! Τρέχα, Μέλισσα! Μου έσωσες τη ζωή. Σε ευχαριστώ πολύ. Κρατηθείτε, παιδιά, δεν τέλειωσα ακόμη. Τι μοχθηρά πλάσματα. Αυτοί είναι που έκλεψαν τον αρχαίο κρίσταλλο ενέργειας. Και το πουλί λέιζερ. Τι είναι αυτός ο κρίσταλλος ενέργειας? Θα σε πάω εκεί. Σκάι, έχω κατασκευάσει ένα γράμμα τσαλιού κατάλληλο για το όπλο μας. Άσε το Σταρ και το Θάντερ να φυλάνε τον κρίσταλλο κι έλα αμέσως. Πώς τολμάς να μου αναθέτεις να κάνω το φύλακα, Μέγκατρον? Είμαι ο Σταρ Ωμέγας. Ελπίζω να περάσεις καλά, ραντεύοντας τον κρίσταλλο φωνακλά. Αυτό το κρυφό πέρασμα οδηγεί στο ναό των Ίνκας. Καταστροφέα, εκτόξευση, επιχειρήση, εξόντωση. Πρέπει να καταστρέψω το νέο του όπλο. Ναι, μα και χωρίς το νέο μας όπλο μπορώ να χορέψω στο τλαψί τα κυκλώματά σου. Ο Μέγκατρον θα ξετρελαθεί. Όμως αυτός ο φοβητσιάρης, ο Σταρ, θα πάρει τη δόξα. Απ' την άλλη, εάν σ' αφήσω να καταστρέψεις το νέο μας όπλο, ο Μέγκατρον μπορεί να τα βάλει με το Σταρ. Πράγμα που θα με χαροποιήσει ιδιαίτερα. Θάντερ, παλιοπροδότη, τα Autobot τα κανονίσαμε. Όσο για σένα, προδότη, από εδώ και στο εξής θα κάνεις ό,τι ακριβώς λέει αυτός ο φοβητσιάρης Decepticon. Αλλιώς θα αναφέρω την προδοσία σου στον Μέγκατρον και θα σε κάνει παλιοσίδερα. Decepticon, τώρα έχουμε όλο το απαιτούμενο ατσάλι για το όπλο. Τραβάμε προς τη δόξα.
φίλους μας ένα αποχαιρετιστήριο δωράκι. Καλό να βράχει ο Σκάι. Στην ουσία, εάν επανασυνδέσουμε τα κυκλώματα της λογικής του, μπορεί να τον κάνουμε δικό μας. Και θα είναι πολύ πιο χρήσιμος από εσάς τους δυο. Μέλισσα, κοίτα! Ο Σκάι είναι χτυπημένος! Τέλειο! Απολύτως τέλειο! Απίστευτο, Spike! Έχει πιο πολύ ενέργεια εδώ από τις 10 ενεργειακούς εξορυκτές του Cybertron. Οι αρχαίοι γνώριζαν πολλά πράγματα. Μακάρι να ήταν κάνας από αυτούς τους αρχαίους εδώ τώρα. Αυτό το κύκλωμα είναι πολύπλοκο για μένα. Αυτό μας έλειπε. Ένας απρόσκλητος Decepticon. Συνέχισε να δουλεύει, Spike, θα τον απασχολήσω. Μέλισσα, πρόσεχε, πρόσεχε! Αυτή η μάχη θα σας μείνει αξέχαστη. Αυτή είναι η μοίρα όσων μου αντιστέκονται. Μοίρα, φίλε! Δεν τελειώσαμε ακόμα με καπούφο! Decepticon, συντρίψτε του! Επάνω τους! Spike, δεν αντέχω άλλο! Να το... νομίζω πως το πιάσα. Αχ, μακάρι, γιατί τα βρήκα σκούρα! Σκάι, είσαι καλά? Όταν δεν ήμουν καλύτερα. Άι σε σένα. Ελάτε, παιδιά! Γίνεται μάχη εκεί έξω. Τότε τι καθόμαστε? Σκάι, εντάξει! Prime, πανόφιλε! Αυτό είναι που διαχωρίζει το ρομπότ από τα δειλά ρομπότ. Κανείς δεν με έχει πει δειλό ρομπότ. Κανείς δεν φαίνεται έτσι στο φίλο μου. Όσοι και αν νοείτε. Είσαι ξεγραμμένος, Σταρ! Από
Αποχαιρέτησε τις ηλεκτρικές σου ασφάλειες ο Τομπότ. Θα το πληρώσουν αυτό. Ξαναδοκίμασε, Δεκατρόν. Ισατικόν, υποχωρήστε. Συμβαίνει, Αντρόμητα, αρχηγέ. Εσύ και ο Σταρ φαίνεστε πράγματι φοβισμένοι. Ίσως τα Autobot να μην είναι τελικά τόσο άχρηστα. Πρέπει να κάνει τόσο απέσιο θόρυβο. Έχω πονοκέφαλο. Και περνιούνται για τη Σέπτικον. Θα εκδικηθώ, Autobot. Θα ξανάρθω. Λες να λειτουργήσει η εφεύρεση του Will. Χωρίς τον κρίσταλο να ρυθμίζει την ενέργεια, ολόκληρο το βουνό θα μπορούσε να ανατιναχτεί. Με τις εφευρέσεις του Will δεν είσαι ποτέ σίγουρος. Εντάξει, Sky. Ας φραγίσουμε αυτή την πηγή ενέργειας. Will, τα κατάφερες. Αν μπορούσα να σε δω θα σου σφίγγα το χέρι. Παιδιά, αυτό είναι δικό μας. Ευχαριστώ το φίλι. Ξέρετε, είναι πολύ ωραίο όταν μια εφεύρεσή μου πράγματι λειτουργεί. Ναι, λοιπόν, όχι ότι είχαμε αμφιβολίες, Will, Μα δεν νομίζεις ότι θα μπορούσαμε... Να γυρίσετε γρήγορα στην πόλη? Φύγαμε! Και όταν γυρίσουμε σπίτι, θα ήθελα ο Μέλισσα να γνωρίσει το ανοιχτό αυτοκίνητο του αδερφού μου. Το λένε Χουανίτα. Και νομίζω ότι οι δυο τους θα τα πάνε μια χαρά. Σακλαμάρες.